10. 10. 10. Jučer, danas, sutra. Χθες, σήμερα, αύριο. Χθες, σήμερα, αύριο. Jučer je bila subota. Χθες ήταν Σάββατο. Χθες ήταν Σάββατο. Jučer sam bila u kinu. Χθες πήγα σινεμά. Χθες πήγα σινεμά. Film je bio interesantan. Η ταινία ήταν ενδιαφέρουσα. Η ταινία ήταν ενδιαφέρουσα. Danas je nedjelja. Σήμερα είναι Κυριακή. Σήμερα είναι Κυριακή. Danas ne radim. Σήμερα δεν δουλεύω. Σήμερα δεν δουλεύω. Ostajem doma. Θα μείνω στο σπίτι. Θα μείνω στο σπίτι. Sutra je ponedjeljak. Αύριο είναι Δευτέρα. Αύριο είναι Δευτέρα. Sutra ponovno radim. Αύριο δουλεύω πάλι. Αύριο δουλεύω πάλι. Ja radim u uredu. Δουλεύω στο γραφείο. Δουλεύω στο γραφείο. Tko je to? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? To je Peter. Αυτός είναι ο Πέτερ. Αυτός είναι ο Πέτερ. Peter je student. Ο Πέτερ είναι φοιτητής. Ο Πέτερ είναι φοιτητής. Tko je to? Ποια είναι αυτή? Ποια είναι αυτή? To je Marta. Αυτή είναι η Μάρτα. Αυτή είναι η Μάρτα. Marta je tajnica. Η Μάρτα είναι γραμματέας. Η Μάρτα είναι γραμματέας. Peter i Marta su prijatelji. Ο Πέτερ και η Μάρτα είναι φίλοι. Ο Πέτερ και η Μάρτα είναι φίλοι. Peter je Martin prijatelj. Ο Πέτερ είναι ο φίλος της Μάρτα. Ο Πέτερ είναι ο φίλος της Μάρτα. Marta je Peterova prijateljica. Η Μάρτα είναι η φίλη του Πέτερ. Η Μάρτα είναι η φίλη του Πέτερ.